Γεια, so, σήμερα θα μιλήσω ποιο παιχνίδι θα σου πρότεινα να παίζεις περισσότερο. Ή βασικά θα πω τα κακά και τα καλά από το Valorant και το CSGO. Πρώτα απ' όλα, όσα μάτς έχω παίξει στο Valorant, δεν υπήρχαν πολλά toxic άτομα, αλλά υπήρχαν πολλοί e-daters. Αυτό είναι πρόβλημα μεγάλο, ειδικά άμα πιστεύουμε ότι είσαι κοντσάκι. Γιατί έχω κάνει και ένα troll βίντεο για αυτό το θέμα. Α, και δεν το έχω ανεβάσει, δεν ήθελα. Τέλος πάντων. So, τι έχω να πω. Το CSGO έχει πολύ λιγότερο utility, να το πω έτσι, από το Valorant. Δηλαδή, στο Valorant έχεις πράγματα όπως δυνάμεις. Δεν ήταν πολύ καλό. Έχεις ultimates και κάποιες δυνάμεις που είναι στα το CSGO και τις αγοράζεις και καλά. Στο CSGO θα ήταν οι βόμβες. So, τι έχω να πω για το Valorant? Είναι μια γαμημένη αντιγραφή με καλύτερο anti-cheat, αλλά έχει καλύτερο anti-cheat. Γιατί στο CS το speedbot θα πάει φωτιά. Άμα παίζει CS το speedbot είναι φωτιά άμα δεις έναν hacker. Μετά έχουμε και τα... η τηλεόραση μου. Μετά έχουμε και τα από τα καλύτερα άτομα που έχουν aimbot, ESP και τέτοια. Πάω στοίχημα, δεν έχω δει ποτέ hacker στο Valorant. Έχω δει τώρα όμως θα μπει στο τέτοιο, ναι, πολλές φορές. Και δεν είναι ότι απλώς θα το πω έτσι επειδή χαιρετάρω το CS. Και εγώ πιστεύω ότι το CS για μένα είναι ένα πολύ καλύτερο παιχνίδι από το Valorant. Οπότε, να πω την αλήθεια, δεν ρίχνω hate σε κανένα game. Και πάω στοίχημα ότι άμα το θυμηθώ στο editing θα το βάλω ώστε να βλέπετε και το CSGO clip που θα είμαι εγώ να παίζω CSGO. Απλώς έφαγα μπάνα από το competitive μπαλάκα και τώρα δεν μπορώ να παίξω competitive, οπότε ωραία, είμαι άχρηστος. Τέλος πάντων, όπως έλεγα, μιλήσαμε για το utility και κάτι τέτοιο. Στο CSGO δεν πρέπει να είσαι, ξέρω εγώ, ακίνητος για να πάρεις kills. Τι εννοώ? Άμα κουνιέσαι έστω και λίγο, γιατί surrender ρε παιδιά, τέλος πάντων, άμα κάνουμε surrender, όχι, φάγαμε surrender. Τέλος πάντων, όπως έλεγα, άμα κουνιέσαι στο Valorant, τα shots σου θα πάνε παντού. Και τώρα θα πάμε λίγο και στο practice να το δείτε. Ωραία, πηγαίνουμε στο The Range, που είναι σαν το aim lab σε μαλάκα. Επίσης, παρακαλώ CSGO φέρε αυτή την μαλακία από όταν έμπαινες είχες ένα V1. Αυτό είναι το συμμορφύνει, ωραία. Σε όλους τους χαρακτήρες είναι αυτό. Άμα κουνιέσαι το practice, δες. Οι σφαίρες πάνε παντού, έστω και λίγο άμα κουνιέσαι. Το spray πιστεύω ότι είναι ειλικρινά πιο δύσκολο από το
από το Counter Strike. Γιατί άμα το θες να μείνει σε ένα σημείο πρέπει να παίζεις ώρες. Και όχι ότι έχω παίξει ώρες, είναι ότι απλώς παίζω CSGO. Τέλος πάντων. Ένα άλλο θέμα που έχω με το Valorant. Βασικά με το CSGO. Το CSGO όλοι το ξέρουμε σαν ένα πάρα πολύ καλό ωραίο παιχνίδι. Και γιατί το λέω αυτό καλό ωραίο παιχνίδι? Γιατί δεν είναι σαν το Valorant, δεν έχουμε Valorant. Έχουμε τους Ρώσους. Και μου αρέσουν οι Ρώσοι πιο πολύ. Αλλά άμα μου έλεγες ότι το τέτοιο θα έχει Ρώσους, τότε θα παίζα πιο πολύ Valorant. So, ένα πράγμα ακόμα που έχει το Valorant, όπως είπα, η αντιγραφή του CS, ας τη θεωρήσουμε, είναι ότι μας έχουν αντιγράψει απάντα. Πες μου τρία πράγματα, καλά μπορεί να αντιγράψουμε και εμείς δύο πραγματάκια από το Valorant. Αλλά όχι και τόσα. Ξέρω εγώ να γίνει ταυτόχρονα. Ή να μπορείς να έχεις crosshair ενώ είσαι με το sniper και απλώς να τον στοχεύεις και σφαίρα να πηγαίνεις στο όπου να είναι. Αυτό εδώ πέρα που είναι το operator είναι η αντιγραφή του op. Άμα παίζεις CSGO πρέπει να ξέρεις και το op. Τι είναι το op? Δεν θα ρωτήσω καν γιατί δεν το ξέρεις αυτό. Ξέρω εγώ αυτό δεν θα το πάθαινες ποτέ σε ένα game, αλλά επειδή το Valorant έχει τόσο utility, είναι ότι δεν ξέρεις από πού θα σου έρθουνε ρε φίλε. Μπορεί να είναι ένας Γιώργο να κάνει από το πουθενά να μπαίνει, να τα γαμάει όλα. Και μετά να είσαι εσύ ο μίζερος, να λες τι γίνεται εδώ πέρα. Anyway, τώρα, τα cores του Valorant έχει καλύτερο anti-cheat, έχει αυτό το toxic players άμα δεν παίζεις EU, αλλά πάντα απ' όλα το χειρότερο πράγμα μέσα σε όλο τον κόσμο πάω στοίχημα ότι είναι η νύστα μου. Είναι ότι όταν παίζεις Valorant θα δεις μέχρι και femboys. Μισώ τα femboys. Παρακαλώ πάρτε μακριά τα femboys. Και επειδή θέλω τώρα να μιλήσω λίγο σοβαρά, περιμένετε να γίνει λίγο πιο μεγάλος. Ωραία. Τώρα θέλω να μου πεις αγαπητέ μου, σκάσε μωρί, Valorant player. Το θέλω Valorant player εδώ πέρα. Πες μου, γιατί στο διάλογο προτιμάς το Valorant παραπάνω από το CS? Τώρα δεν μπορείς να μου πεις για το anti-cheat. Μαλάκα, είναι σαν να μου λες μισώ τους Ρώσους. Και μετά θα σου έρχεται το Attack on the Dead Man. Τέλος πάντων. Άλλο ένα πράγμα θέλω Valorant player. Αναρωτιέμαι γιατί μου είπες ότι το Valorant και καλά είναι πιο λίγο το Valorant είναι ακόμα πιο toxic από το CSGO.
Και πολλά άτομα δεν αποδέχονται CSGO άτομα και βρίζουν άτομα. Ωραία, τώρα τα πράγματα που με τις είπαν στο Valorant μόλις θα πάμε. Πρέπει να μην κρίνω αυτό εδώ πέρα. Εδώ πέρα πας εσύ. Ωραία. Ένα πράγμα που θέλω να πω για το Counter Strike είναι ότι το game γαμάει. Το μόνο θέμα για μένα είναι ότι μπορείς να φας ban για να σκοτώνεις τα teammates σου. Τι μαλακίες είναι αυτές. Και έχω φάει competitive ban, όχι κανονικό. Είσαι ένας fellow Roblox player ή ένας fellow player από το Fortnite. Οι smurfers είναι τα άτομα που φτιάχνουν accounts ώστε να πάνε σε μικρότερους servers, να είναι toxic και να μπαίνουν σε άτομα που είναι full μικρά, ξέρω εγώ, full μικρή, τέλος πάντων. Ξέρω εγώ, Iron 1, ενώ ο άλλος είναι Diamond, δεν ξέρω καν πώς μου λέω, δεν ξέρω. Αλλά, άμα μιλάς για έναν fellow player σαν εμένα, επειδή είμαι και πολύ fellow, αυτό ας πούμε, άμα έπαιζα σε ένα competitive match, γιατί καλά εδώ πέρα ποτέ δεν ξέρεις ποιος θα σου βγει και από πού θα σου βγει. Ποτέ δεν ξέρεις ποιος χακάρει, ποιος δεν χακάρει. Μπορεί αυτός να ήταν ένα smurfer. Γεια. Από εδώ και μετά απλώς κάνω τα ίδια πράγματα yapping. Έχω νευριάσει γιατί η κιθάρα μου έσπασε ενώ έπαιζα. Δεν με νοιάζει άμα θα δεις το υπόλοιπο βίντεο. Εδώ πέρα λέω κάτι άλλες βλακίες. Άμα θες βγες, κάνε like, sub. Γιατί δεν θυμάμαι καν άμα έκανα outro. Bye. Ειδικά άμα μου κάνε no scope. Αυτό σου λέω. Τώρα σου λέω να λες όποιον βρει smurfer, απολύτως όχι. Πάντζι. Μπορείς να κάνεις κάτι τέτοιο. Άμα φάω one shot τώρα γάμο. Άμα φάω one shot. Ο πάντζι. Τώρα εγώ δεν θέλω να πάω εκεί. CS2 πράγματα που αγαπάω είναι οι Ρώσοι. Ωραία φίλε πέθανε. Είναι οι Ρώσοι. Γιατί οι Ρώσοι είναι το καλύτερο πράγμα που έχω γνωρίσει ποτέ. Ειδικά με έχουν πιει βότκα. Για να το πω με το Russian accent. Βότκα. Δεν ξέρω πώς ακούγεται μέσα από το μικρόφωνο μου γιατί έχω και από αυτά τα καλά μικρόφωνα. Δεν ξέρετε μόνο. Τώρα. Έχω κάτι που χειτάρω full με το CS παρά το anti-cheat. Σε όλα τα παιχνίδια νομίζω υπάρχουν toxic άτομα. Οπότε και εδώ πέρα θα πω το toxic. Θα σου πρότεινα πιο πολύ το CS παρά το Valorant. Όχι, θα σου πρότεινα το League of Legends, είναι πολύ ωραίο game. Έχω αρχίσει εδώ και λίγο καιρό να παίζω. Το ξέρω. Παίζω πολύ λίγο καιρό για να μιλάω έτσι για το League. Αλλά κατά το game γαμάει. Θα σου πρότεινα να παίξεις ό,τι προτιμάει η καρδούλα σου. Ήμουν σας live. Θα σας δίνω live tips πλέον. Ωραία. Ευχαριστώ που είδες το βίντεο. Κάντε sub, like, κολπού.
άνοιξε και το καμπανάκι. Καμπάνα, δεν ξέρω πώς θα την πεις. Δεν πάει να την πεις την πρώην σου. Πού το ξέρεις, μπορεί να είναι η πρώην σου, ναι. Μα είπα να κάνω edit γιατί πήγε 1 η ώρα. Ελπίζω να με δεις μια μέρα και να μην πεθάνω μέχρι να ανεβεί το βίντεο. I guess. Bye. Έλα, εντάξει. Πήγε, μωρή. Όσο το αίμα μας θα είναι για αυτούς μοναχά ένα χρώμα. Και τα υλικά κλουβιά τους τα ονομάζουν ανηφόρα. Τα παιδικά μας όνειρα φύλαμε στο τυφώνα. Και πτώμα 2 μέτρα κάτω από το πιο βάρη χώμα.